Αντίθετα με την παράδοση της Δυτικής και Κεντρικής Ευρώπης, όπου οι πόλεις θεωρούνταν ήδη από τα μεσαιωνικά χρόνια εστίες διανόησης και παιδείας, και όπου τα μεγάλα παλιά πανεπιστήμια της Ορδόνης στο Παρίσι, στο Βερολίνο, το Χούμπολτ, την Πολόνια, στο Μοντελιέ, είχαν ιδρυθεί μέσα στον αστικό ιστό, ενώ τα κτίρια τους επεκτείνονταν σε όλο και περισσότερα και διαφορετικά σημεία της πόλης, όσο αυξανόταν ο φοιτητικός πληθυσμός και όσο καταλάμβανε μεγαλύτερα τμήματα του αστικού χώρου. Η δεύτερη σημασία σήμερα του όρου Πανεπιστημιούπολη είναι μια πόλη μικρή, δηλαδή περιορισμένη δημογραφικά, που έχει πανεπιστήμιο μέσα στον αστικό ιστό και έξω, αλλά όχι πολύ μακριά από αυτόν. Πανεπιστήμιο το οποίο δεν είναι αποκομμένο από την αστική ζωή, αλλά αντίθετα συνιστά το κέντρο και τον κύριο μοχλό της οικονομίας, του πολιτισμού και της καθημερινής κοινωνικότητας αυτήν. Σε αυτές τις πανεπιστημιοπόλεις, ο φοιτητικός πληθυσμός εκπροσωπεί το 20% τουλάχιστον του συνολικού αστικού πληθυσμού. Αυτή η μορφή πόλης που αναπτύσσεται ή δημιουργείται εξ αρχής γύρω από ένα πανεπιστήμιο, ανταποκρίθηκε ανέκαθεν σε διαφορετικές ανάγκες και αντιλήψεις αποκέντρωσης και τόνωσης της επαρχίας και των τοπικών κοινωνιών. Στην Αμερική εμφανίζεται στα τέλη του 19ου αιώνα, όταν επικράτησε η συνήθεια να εγκαθιστούν ιδρύματα ανώτατης εκπαίδευσης σε μικρές πόλεις της επαρχίας, τις λεγόμενες college towns, έτσι ώστε οι πόλεις αυτές να αποκτούν υπόσταση στο χάρτη. Στην Ευρώπη και ιδιαίτερα τη Μεσόγειο εκφράζει διαφορετικές περιφερειακές πολιτικές μετά το 1960, που είχαν στόχο να διορθώσουν τις ανισότητες στην ανάπτυξη και την οικονομία ανάμεσα στα κέντρα και τις περιφέρειες, ενώ στην Ελλάδα μια μεγάλη επιχείρηση αποκέντρωσης συμπυκνώνεται στη δεκαετία του 80, μεταξύ άλλων και με την ίδρυση των περιφερειακών πανεπιστημίων. Από την άλλη, αυτές οι μικρές πανεπιστημιοπόλεις έγιναν φορείς των αλλαγών που έφερε η δεκαετία του 70, μετά τα μεγάλα κινήματα, μεταξύ των οποίων ήταν κυρίως τα νεανικά κινήματα, όχι μόνο στην αντίληψη για την ανώτατη παιδεία, αλλά και σε ό,τι αφορούσε τις χρήσεις και τα δικαιώματα μέσα στην πόλη. Το Ρέθυμνο ως Πανεπιστημιούπολη διαμορφώθηκε και αναπτύχθηκε ακριβώς πάνω στη διασταύρωση της λογικής μιας περιφερειακής ανάπτυξης με μια νέα αντίληψη για τον αστικό χώρο, τα δικαιώματα και τις χρήσεις που δημιουργεί αυτή η αντίληψη μέσα στον αστικό χώρο. Μάλιστα, ήταν από τις λίγες πανεπιστημιοπόλεις στην Ευρώπη τουλάχιστον που συνδύαζε αυτά τα χαρακτηριστικά τα δύο, δηλαδή τη διπλή δυναμική ανάπτυξης και καινούριων πρωτοποριακών χρήσεων μέσα στην πόλη. Ήταν πανεπιστημιόπολη και με τις δύο σημασίες του όρου. Δηλαδή, όταν απέκτησε κάμπους, δεν σταμάτησε η φοιτητική παρουσία μέσα στην πόλη. Καταρχήν, αυτή η συνεχής φοιτητική παρουσία μέσα στην πόλη σε αυτό οδήγησε η σταθερή αύξηση του φοιτητικού πληθυσμού από το 1976, από την ίδρυση της πρώτης σχολής της φιλοσοφικής, μέχρι και την πρώτη δεκαετία του 21ου αιώνα. Οι αριθμοί των φοιτητών υπάρχουν και η αύξηση των αριθμών των φοιτητών μπορεί να τους παρακολουθήσει κανείς στο site του Πανεπιστημίου. Μέχρι και σήμερα και πριν από τις διαγραφές, δηλαδή πριν από το Δεκέμβρη του 2025, οι σχολές του Ρεθύμνου είχαν εγγεγραμμένους φοιτητές και φοιτήτριες πάνω από το 20% του συνολικού πληθυσμού της πόλης, που είναι περίπου 55-500, χωρίς να υπολογίσουμε το διδακτικό δυναμικό του Πανεπιστημίου. Αυτός ο διαρκώς επεκτηνόμενος πληθυσμός διαμόρφωνε αφενός μια στενή σχέση της τοπικής οικονομίας με το Πανεπιστήμιο, καθώς τα ιδιωτικά κίνητα και οι τοπικές επιχειρήσεις έβρισκαν στην πανεπιστημιακή κοινότητα φοιτητική και διδακτική μια σημαντική αγορά, ενώ παράλληλα το Πανεπιστήμιο και λίγο αργότερα από το 1985 και το Ινστιτούτο Μεσογειακών Σπουδών συντελούσε καθοριστικά στη διαμόρφωση μιας δημόσιας επιστημονικής, πολιτιστικής και καλλιτεχνικής αγοράς, διαλέξεις, συζητήσεις, δράσεις στα φοιτητικά στέκια κλπ., ενισχύοντας και ανανεώνοντας τη διανοούμενη και πολιτιστική παράδοση που είχε ανέκαθεν το Ρέθυμνο. Αυτή η επικεντρωμένη σχεδόν στο πανεπιστήμιο οικονομία του Ρεθύμνου δεν εξυπηρετούσε μόνο τις ανάγκες του διδακτικού προσωπικού και του φοιτητικού του πληθυσμού. Αντιστεκόταν και στη στροφή του νησιού ήδη από τη δεκαετία του 70 σχεδόν εξ ολοκλήρου στον τουρισμό, εις βάρος των τοπικών οικονομιών και της τοπικής παραγωγής, και όπου οι τιμές της καθημερινής αγοράς εκτοξεύονταν τους θερινούς μήνες, ειδικά στη βόρεια αυτή και στα βόρεια παράλια. Μέχρι και την πρώτη δεκαετία του 21ου αιώνα, που εγώ γνώρισα το Ρέθυμνο, γιατί ήρθα εδώ το 2008,
Το Ρέθυμνο ήταν ακόμη η πόλη όπου έβρισκε κανείς φτηνό και πολύ καλό φαγητό, με μονιμότερη στέγη ή ξενοδοχεία και ξενώνες σε λογικές και προσιτές τους περισσότερους τιμές. Τέλος, κάτι που θεωρώ πολύ σημαντικό για τη σχέση της πόλης με το Πανεπιστήμιο ήταν η συντήρηση των μικρών και μεσαίων εμπορικών επιχειρήσεων, των μικρών μαγαζιών, κυρίως μέσα στην παλιά πόλη, αλλά και στις συνοικίες έξω από αυτή, που μπορούσαν να δουλεύουν όλο τον χρόνο, όχι μόνο τους θερινούς μήνες, χάρη στο φοιτητικό και διδακτικό πληθυσμό, στις καθημερινές του ανάγκες διαβίωσης μέσα στην πόλη, αλλά και στον επιπλέον έκτακτο πληθυσμό που συγκέντρωναν οι τρέχουσες ακαδημαϊκές δραστηριότητες, συνέδρια, σεμινάρια κλπ. Δείπνα μέσα στην πόλη κλπ. Έτσι το Ρέθυμνο και ιδιαίτερα η παλιά πόλη λειτουργούσε ως διαρκής πόλος έλξης ή σχεδόν διαρκής πόλος έλξης, όχι μόνο για τους φοιτητές και φοιτήτριες, αλλά και για τους υποψήφιους φοιτητές και φοιτήτριες, αλλά και για τους ντόπιους ή ξένους επισκέπτες και επισκέπτριες σχεδόν όλους τους μήνες του χρόνου. Τονίζω ιδιαίτερα τη σχέση της παλιάς πόλης με το Πανεπιστήμιο ως δημιουργό ανάπτυξης. Είναι πολύ λίγες οι πόλεις, τουλάχιστον στην Ευρώπη, που το λεγόμενο ιστορικό κέντρο συμμετέχει στη διαμόρφωση μιας τοπικής οικονομίας και αγοράς, η οποία δεν στηρίζεται αποκλειστικά στον τουρισμό και η οποία κεφαλαιοποιεί τον αστικό χώρο όχι μόνο ως μνημείο, αλλά και ως καθημερινό ζωτικό χώρο. Μια τέτοια πόλη, παραδείγματος χάρη, ήταν το Πράτο της Ιταλίας, και λέω ήταν μέχρι και τις αρχές του 21ου αιώνα, γιατί και αυτό φαίνεται ότι έχει αρχίσει να αντιμετωπίζει αντίστοιχα προβλήματα σήμερα, το οποίο είχε διαμορφώσει ένα τοπικό οικονομικό κέντρο, χάρη στο μικρό πανεπιστήμιό του, χωρίς να το καταπίνει η γειτονίασή του με ούτε λίγο ούτε πολύ ένα από τα πιο τουριστικά κέντρα του κόσμου, τη Φλωρεντία. Από την άλλη, και για τους παραπάνω λόγους, το Πανεπιστήμιο έχει συμβάλει στην αλλαγή και την ανανέωση των αντιλήψεων και των χρήσεων του αστικού χώρου. Παραδείγματος χάρη, στις δικές μου τις εμπειρίες ως ιστορικού και ως μέλος του Τμήματος Ιστορίας και Αρχαιολογίας, η ανάπτυξη των Οθωμανικών σπουδών και το έργο των ειδικών ιστορικών στην αποτύπωση του Οθωμανικού παρελθόντος στον αστικό χώρο συνεισέφερε σημαντικά στην ανάδειξη και την αλλαγή χρήσης των Οθωμανικών μνημείων του Ρεθύμνου, ώστε να ενταχθούν στο σύγχρονο αστικό ιστό με έναν υποδειγματικά μοντέρνο τρόπο, όπως σε καμία άλλη πόλη της Κρήτης, οπωσδήποτε όχι στο Ηράκλειο, που έχει γυρίσει την πλάτη του στο ιστορικό του παρελθόν. Ιδιαίτερα το ιστορικό κέντρο του Ρεθύμνου, το ξαναλέω, σε ένα μεγάλο βαθμό χάρη στο Πανεπιστήμιο, διατηρήθηκε ως πόλη σε χρήση. Πόλη που ανήκε στους κάτοικους της και δεν προσφερόταν μόνο ως οθόνη για τα ξένα βλέμματα, και μάλιστα διατηρήθηκε σαν μια ζωντανή νεανική πόλη, όχι μόνο ηλικιακά, όπου φοιτητές και φοιτήτριες συγχρονίζονταν συστηματικά με τους διδάσκοντες και τις διδάσκουσες, αλλά και με τους ντόπιους, έξω από τις ακαδημαϊκές αίθουσες και το κάμπους, μέσα στην πόλη, τα βράδια στις ταβέρνες, πίναμε, τρώγαμε μαζί και τα καλύτερα μαθήματα γινόταν μέσα σε αυτό το ζωντανό ιστορικό χώρο, τα βραδινά αυτά. Που χάθηκαν σήμερα από τον 21ο αιώνα, από την πρώτη πενταετία, δεκαετία του 21ου αιώνα και μετά, δηλαδή το 2010 περίπου. Πού χάθηκαν σήμερα αυτές οι δυναμικές της Πανεπιστημιούπολης και γιατί η πόλη έχει σχεδόν διαρρήξει τη σχέση της με το Πανεπιστήμιο. Αυτό που συμβαίνει στο Ρέθυμνο δεν είναι άγνωστο στις σύγχρονες περιφερειακές πανεπιστημιακές κοινότητες ανά τον κόσμο και στη σχέση τους με την πόλη, τον αστικό σχεδιασμό και τους οικονομικούς παράγοντες που εμπλέκονται σε αυτόν. Ακούσαμε αρκετά για αυτά τα πράγματα και από το Γιάννη απόψε. Σήμερα γίνεται πολύ λόγος για τη λεγόμενη gentrification. Έχει μεταφραστεί στα ελληνικά εξευγενισμός. Εγώ δεν είμαι πολύ σίγουρη ότι ο όρος είναι πολύ κατάλληλος στα ελληνικά. Του αστικού χώρου. Δηλαδή, για να το πω με πολύ απλά λόγια, για τον εκτοπισμό των κατοίκων ενός αστικού χώρου μιας πόλης προς όφελος ξένων διεθνών παραγόντων που μονοπολούν το δικαίωμα και την πρόσβαση στη στέγη και την αγορά των ακινήτων. Στο πλαίσιο αυτό, λοιπόν, των συζητήσεων περί gentrification, έχει πυροδοτηθεί σήμερα μια συζήτηση γύρω από τη φοιτητοποίηση, την ακούσατε προηγουμένως ως όρο, και την αποφοιτητοποίηση των περιφερειακών πόλεων της Ευρώπης και της Αμερικής, των πανεπιστημιοπόλεων των περιφερειακών της Ευρώπης και της Αμερικής, που είναι δύο συμμετρικές έννοιες, οι οποίες περιγράφουν με διαφορετικούς τρόπους, ανάλογα με την πόλη, την περιοχή, τη χώρα, τις ιδιαίτερες συνθήκες χρήσης του σύγχρονου πανεπιστημίου, αλλά και της περιφέρειας. Σε αυτή τη σύγχρονη συζήτηση, η φοιτητοποίηση συνήθως εκλαμβάνεται ως αρνητική διαδικασία. Μια μορφή δηλαδή κατάληψης του αστικού χώρου από το φοιτητικό
φοιτητικό πληθυσμό εις βάρος των ντόπιων. Ενώ η αποφοιτητοποίηση μελετάται ως ανάγκη, ως απαραίτητο μέσο επανοικίωσης του αστικού χώρου από τους κατοίκους του. Στην περίπτωση του Ρωθύμνου, που δεν είναι και η μόνη περίπτωση, όπως και σε άλλες πόλεις, όπως ακούσατε και προηγουμένως από τους δύο προηγούμενους ομιλητές, σε άλλες πόλεις των οποίων η οικονομία έχει στραφεί σχεδόν αποκλειστικά στον τουρισμό, η αποφοιτητοποίηση οδηγεί αντίθετα σε μια νέα κατάληψη του αστικού χώρου από πάλι ξένους παράγοντες, από διεθνείς παράγοντες, μέσω κυρίως της περίφημης βραχίας μίσθωσης, δηλαδή του Airbnb, το οποίο αποφέρει γρήγορα, άμεσα και υψηλότατα εισοδήματα στους ιδιοκτήτες των ακινήτων αυτών. Εδώ τώρα έχει σημασία ίσως να συζητηθεί, το απλώς το αναφέρω για τη χάρη της συζήτησης που πιθανόν θα ακολουθήσει, ότι η στροφή προς το Airbnb έχει να κάνει, ένας δρόμος προς αυτή τη στροφή, είναι δυστυχώς και τα δάνεια, τα στεγαστικά δάνεια για τα οποία ακούσαμε και από την Μαριανέλα και από τον Γιάννη. Η ανάγκη άμεσης αποπληρωμής των υψηλότατων στεγαστικών δανείων που γίνονται ακόμη πιο υψηλά από τα χρέη που συσσωρεύονται, τις ρυθμίσεις τις περίφημες που επιμικρύνουν την διάρκεια του δανείου για να μικρύνουν τις δόσεις και ούτω καθεξής, η ανάγκη αυτή οδήγησε πολλούς ιδιοκτήτες ακινήτων να τα μετατρέψουν σε Airbnb, γιατί ακριβώς ήταν αυτή η άμεση απολαβή, απέφεραν άμεσα εισοδήματα που τα έριχναν στις δόσεις. Η συνακόλουθη εκτόξευση των τιμών στα ακίνητα επηρεάζει, όπως είναι φυσικό, την πρόσβαση στη στέγη και κυρίως τη στέγη των ευάλωτων οικονομικά και κοινωνικών ομάδων που έχουν υποστεί τις αλλεπάλληλες οικονομικές κρίσεις μετά το 2009 και μετά τον εγκλεισμό κατά τη διάρκεια της πρόσφατης επιδημίας. Σε αυτές τις εκτεθειμένες κατηγορίες ανήκουν πλέον οι φοιτητές και οι φοιτήτριες και οι οικογένειές τους, όπως ανήκουν και οι μετανάστες και οι μετανάστριες. Ο φοιτητικός πληθυσμός που εγγράφεται σήμερα στο Πανεπιστήμιο της Κρήτης αδυνατεί να ανταποκριθεί σε μια στέγη ολοένα και πιο ακριβή, άρα είναι ασύμφορος για έναν αστικό πληθυσμό που έχει στραφεί ολοκληρωτικά στον τουρισμό ταχείας απόσβεσης. Βρισκόμαστε μπροστά σε μια ραγδαίο ρυθμό περιθωριοποίηση του φοιτητικού πληθυσμού, που μεταφράζεται σε απαιτήσεις παράλογων ενοικίων, εξώσεις στέγης στις πιο κρίσιμες στιγμές της φοιτητικής ζωής, στη διάρκεια των εξαστικών περιόδων, για να μετατραπούν οι κατοικίες του σε Airbnb, στη μετατροπή του φοιτητικού πληθυσμού σε φτηνό και τις περισσότερες φορές ανασφάλιστο εργατικό δυναμικό, στις τοπικές επιχειρήσεις εστίασης και τις ξενοδοχειακές επιχειρήσεις, ιδιαίτερα τους τουριστικούς μήνες, στις οποίες, ωστόσο, καταφεύγουν όλοι και όλες πλέον ανεξαιρέτως φοιτητές και φοιτήτριες για να ανταπεξέλθουν στο κόστος της στέγης και της καθημερινής διαβίωσης, προκειμένου να συνεχίσουν τις σπουδές. Αποτέλεσμα αυτού του φαύλου κύκλου είναι ο απόλυτος περιορισμός της βασικής σπουδαστικής του ταυτότητας και ικανότητας της φοιτησης, η συρρίκνωση έως και εξαφάνιση της παρουσίας του στην πόλη, αλλά και στο ίδιο το Πανεπιστήμιο. Και κατά επέκταση η περιθωριοποίηση των ανώτατων σπουδών και της ίδιας της πανεπιστημιακής κοινότητας στην επαρχία, η οποία χάνει ολοένα και περισσότερο το οικονομικό και άρα το κοινωνικό της σκύλος στην τοπική κοινωνία, ενώ οδηγεί στην άνηση ενδυνάμωση, στον υδροκεφαλισμό των κεντρικών δημόσιων πανεπιστημιακών ιδρυμάτων, ξαναγυρνάμε στην παλιά κατανομή, Αθήνα-Θεσσαλονίκη, άντε και Πάτρα, και βέβαια στην επιλογή της ιδιωτικής ανώτατης παιδείας. Η παραπάνω αντίστροφη δυναμική συχνά επενδύεται και με μια στερεοτυπικά αρνητική εικόνα της σπουδάζουσας νεολαίας, η οποία δεν έχει πάψει να υφίσταται, η οποία νεολαία επιφέρει φθορές στα ακίνητα που νοικιάζει, προκαλεί φασαρίες και αταξία στον αστικό χώρο και φθείρει τη σοβαρή εικόνα του Πανεπιστημίου στην τοπική κοινωνία. Αυτή η πορεία δεν αποτυπώνεται μόνο στους φθήνοντες αριθμούς των εγγραφών στο Πανεπιστήμιο, αλλά και στην ερημοποίηση της πόλης του Ρεθύμνου, ιδιαίτερα τους χειμερινούς μήνες, φθινοπόρνους και χειμερινούς, κατά τους οποίους κλείνουν, παραδείγματος χάρη, περισσότερες επιχειρήσεις εστίασης, γιατί δεν έχουν πια πελατεία, αλλά ούτε και το εργατικό δυναμικό που είχαν μέχρι το 2000. Το χειμωνιάτικο Ρέθυμνο θυμίζει όλο και περισσότερο τις Κυκλάδες τους χειμερινούς μήνες. Από την άλλη, η βραχία μίσθωση όχι μόνο δεν αποδίδει τον αστικό χώρο πίσω στους ντόπιους, που ήταν το αίτημα της αποφοιτητοποίησης, αλλά περιορίζει τα δικαιώματά τους σε αυτήν, καταργώντας μάλιστα την ίδια την έννοια της κατοικίας, καθώς η στέγη μετατρέπεται σε κινητό, ακούσατε σε εμπορεύσιμο αγαθό του του Γιάννη, δημιουργώντας ένα ρέθυμνο πέρασμα ανάμεσα σε πολλά άλλα αστικά περάσματα που φιλοξενούν τους σύγχρονους διεθνείς νομάδες.
Πέρα από τους πολιτισμικούς προβληματισμούς που μπορεί να εγείρει αυτό, η βραχία μίσθωση συνιστά μια κατεξοχήν ευάλωτη επένδυση, για να μιλήσουμε με όρους αγοράς, καθώς έχει να αντιμετωπίσει ένα σκληρότατο διεθνή ανταγωνισμό, ενώ περιορίζει και καταργεί μερικές φορές την ιδιαίτερη επενδυτική αξία του Ρεθύμνου, τόσο για την οικονομία όσο και για το ίδιο το Πανεπιστήμιο, που ήταν ανέκαθεν η ιστορία της πόλης, τα μνημεία της και η ιδιαιτερότητα μιας νησιωτικής πανεπιστημιακής κοινότητας και της καθημερινότητάς της. Νομίζω ότι το πρόβλημα έχει δύο σκέλη. Αφενός το ιδιαίτερα πιεστικό πρόβλημα άμεσης εξέβρεσης στέγης στην περίοδο των εγγραφών, για το οποίο σημαντικές δυνατότητες λύσης πρόσφερε καταρχήν τα 2 τελευταία χρόνια η απόδοση ξενοδοχειακής μονάδας έξω από την πόλη ως συγκροτήματος φοιτητικών κατοικιών. Ο κ. Μιλονάκης θα μπορούσε να μας πει περισσότερα πράγματα γι' αυτό. Και κυρίως θα προσφέρει η επέκταση των φοιτητικών εστιών, η οποία σχεδιάστηκε και σύντομα θα αρχίσει να υλοποιείται μέσα στο κάμπους του Γάλλου. Το δεύτερο σκέλος είναι το ευρύτερο πρόβλημα των σχέσεων του Πανεπιστημίου με την αστική κοινωνία, στο οποίο παίζει καθοριστικό ρόλο το στεγαστικό ζήτημα μέσα στην πόλη, όχι στο κάμπους. Η συμπίεση των τιμών της στέγης, η επένδυση στη βελτίωση των στεγαστικών συνθηκών του πανεπιστημιακού πληθυσμού μέσα στον αστικό χώρο, η αξιοποίηση ανενεργών κτηρίων, τα οποία ρημάζουν, το είδατε προηγουμένως, την έκταση που καταλαμβάνουν και τον αριθμό αυτών των κτηρίων, θα επέτρεπε την επανένταξη του φοιτητικού πληθυσμού στον αστικό χώρο και θα μπορούσε να αποτελέσει μια μακροπρόθεσμη επενδυτική λύση στις σύγχρονες κρίσεις, με σοβαρά κατά την ταπεινή μου άποψη συγκριτικά πλεονεκτήματα έναντι του Airbnb. Θα σήμαινε αστικές μισθώσεις για τουλάχιστον 4 χρόνια, που στην πραγματικότητα είναι περισσότερα, τα 4 χρόνια είναι ο βασικός χρόνος σπουδών. Χρόνο αρκετά αποδοτικό αλλά και ευέλικτο για τους ιδιοκτήτες ακινήτων, αν θελήσουν κάποια στιγμή να αλλάξουν οικονομική στρατηγική. Τόνωση και αναζωογόνηση των μικρών και μεσαίων επιχειρήσεων που κινδυνεύουν να κλείσουν ή που έχουν κλείσει λόγω κρίσεων. Ανατροφοδότηση της τοπικής επιχειρηματικότητας με έναν αριθμό αποφύτων που θα μπορούσε να παραμείνει ως μόνιμο και μάλιστα εξειδικευμένο εκπαιδευτικό ή εργασιακό δυναμικό. Με άλλα λόγια, το δικαίωμα στη φοιτητική στέγη μέσα στην πόλη και το δικαίωμα στη στέγη γενικότερα θα μπορούσε να είναι ακριβώς η απάντηση σε αυτή την κριτική που ασκείται υποτίθεται στο gentrification και στην επέλαση ενός ανελαίητου διεθνούς καπιταλισμού μέσα στις μικρές τοπικές κοινωνίες και τις οικονομίες τους. Σας ευχαριστώ.